Γεια σας! Πάμε σήμερα να φτιάξουμε μπακαλιάρο τηγανιτό με ωραίο κουρκούτι, τραγανό. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μας, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μας, να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Είμαστε μια μεγάλη παρέα, πάνω από 300.000 κόσμος. Και τώρα, αφού σας τα είπα όλα αυτά, πάμε να σας δείξω και τη συνταγούλα. Λοιπόν, έχω πάρει ένα φύλλο μπακαλιάρο, το οποίο το έχω κόψει κομμάτια. Βλέπετε? Τώρα, να σας πω δύο πραγματάκια. Μπακαλιάρι υπάρχουν διάφορες τιμές. Έτσι, όσο πιο ακριβώς είναι ο μπακαλιάρος, τόσο πιο καλή ποιότητα είναι. Όταν παίρνετε ένα φύλλο, τι κάνουμε? Ξεπλένουμε καλά το φύλλο από το αλάτι, κόβουμε κομμάτια και το βάζουμε σε νερό. Ανατακτά χρονικά διαστήματα αλλάζουμε το νερό. Δηλαδή κάθε 4 ώρες, κάθε 5 ώρες αλλάζουμε το νερό, να φύγει η πολλή αλμύρα. Οι παλιές νοικοκυρές παίρνουν και ένα κομματάκι και το δοκιμάζανε, να δουν αν όντως είναι αλμυρό. Εντάξει, δεν υπάρχει λόγος να το κάνετε. Πιστεύω ότι αν κάνετε 4-5 εξαλμυρίσματα, δηλαδή αλλάξετε νερό 4-5 φορές, θα είναι όλα μία χαρά. Εφόσον λοιπόν τον έχω κόψει τον μπακαλιάρο, βλέπετε, του έχω βγάλει το δέρμα. Και πάμε να φτιάξουμε τώρα το κουρκούτι μας. Εδώ έχω βάλει 300 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Δεν χρειάζεται να βάζετε καλαμποκάλευρα, να βάζετε σιμιγδάλια, να βάζετε. Αλευράκι για όλες τις χρήσεις με μία κουταλιά baking powder ή 300 γραμμάρια φαρίνα. Έτσι, αλεύρι που φουσκώνει μόνο του. Σε αυτό εδώ θα βάλουμε λίγο αλάτι. Μην το παρακάνετε γιατί ο μπακαλιάρος μας είναι ήδη αλμυρός. Εδώ έχω 330 γραμμάρια σόδα αναψυκτικό, ένα κουτάκι. Θα του βάλω και μισό λεμόνι μέσα. Το λεμόνι το βάζουμε για την τραγανότητα. Θα το βάλουμε όλο μέσα στο αλεύρι μας. Θα ανακατέψουμε. Να γίνει ένας χυλός. Αυτή είναι η ύφη. Βλέπετε? Να μην μένει στον αυγοδάρι μας. Το κουρκούτι μας είναι έτοιμο. Εδώ σε ένα άλλο μπολ έχω βάλει αλεύρι για όλες τις χρήσεις πάλι. Και αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι στεγνώνουμε καλά τον μπακαλιάρο, δηλαδή τον ακουμπάμε σε αντικολλητικό χαρτί. Τον περνάμε από αλεύρι, το θωρακίζουμε δηλαδή με λίγα λόγια. Σας φτιάξω άλλο ένα. Και εφόσον έχουμε φτιάξει τώρα 2-3, πάμε να ανάψουμε τη φωτιά μας. Έχουμε βάλει σπορέλαιο στο τηγάνι μας. Έτσι, θα πάρουμε τώρα τον μπακαλιάρο. Θα τον αλευρώσουμε, θα του βάλουμε κουρκούτι αρκετό. Βλέπετε? Θα περιμένουμε όμως να ζεσταθεί καλά το λάδι. Ρίχνουμε λίγο κουρκούτι μέσα στο τηγάνι μας και εφόσον βλέπουμε ότι έχει ζεσταθεί, βάζουμε το πρώτο.
Θωρακίζουμε καλά τον μπακαλιάρο, να είμαστε σίγουροι ότι έχει πάει κουρκούτι παντού. Αφήνουμε να τηγανιστεί καλά από τη μία μεριά. Μην βάζετε παραπάνω από 2-3 κομμάτια, έτσι, γιατί δεν θέλουμε να πέφτει η θερμοκρασία. Βλέπετε, δεν υπάρχει κανένας λόγος να μπαίνετε σε διαδικασίες και να ταλαιπωρήσετε και να κουράζεστε. Ούτε σε μυγδάλια, τίποτα. Απλά πράγματα. Έχω φτιάξει άλλα 3 κομμάτια εγώ τώρα να τα έχω έτοιμα. Ο μπακαλιάρος θέλει αρκετό λάδι, έτσι. Βλέπετε. Σε ένα ταψάκι έχουμε βάλει χαρτί κουζίνας. Ο πρώτος είναι έτοιμος. Το δεύτερο είναι έτοιμο. Αυτή ήταν λοιπόν η συνταγή για τηγάνι τον μπακαλιάρο. Ελπίζω να τη φτιάξετε όλοι. Γίνεται φανταστικός, τραγανός, πεντανόστιμος. Τη συνταγή για τη σκορδαλιά θα σας την βάλω στην περιγραφή του βίντεο και στο πρώτο σχόλιο. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στο βίντεό μας, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και τη συνταγή όπως πάντα θα την βάλω στο www.magirikesapollavsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!